Αλλάζουμε κλίμα. Οι μουσικοί του δρόμου παίρνουν την κατάσταση στα χέρια τους και ζητούν να μην θεωρούνται επέτες. Το πρωί έκαναν διαμαρτυρία στη Θεσσαλονίκη. Ο μουσικός και ο καλλιτέχνης στον δρόμο είναι πόλος έλξης για την πόλη. Η Μέρη Στεφάνου υπήρξε πολλά χρόνια άνεργη. Η κατάστασή της την έσπρωξε να αξιοποιήσει το ταλέντο της στη μουσική στους δημόσιους χώρους της Θεσσαλονίκης. Μπορείς και ζεις από αυτή τη δουλειά? Επιβιώνω. Και κυρίως κάνω κάτι που με γεμίζει. Το βράδυ της Κυριακής όμως, και ενώ έπαιζε μουσική στην οδό Αριστοτέλους, οι αστυνομικοί την προσήγαγαν για επαιτία. Με καταμέτρησαν τα χρήματα τα οποία δεν μου κατάσχισαν, τα είχα μαζί μου, τα καταμέτρησαν και μου είπανε σε στήλη της νηθεσίας να μην ξαναπαίξω στο ίδιο σημείο. Δεν μπορείς να παίξεις σωστά και δεν μπορείς να αποδώσεις σωστά όταν στη συνέχεια με την απειλή ότι θα έρθουν να σε σταματήσουν, ότι θα σε διαπομπέψουν, ότι θα σε διασύρουν. Μουσικοί από όλη τη Θεσσαλονίκη διαμαρτύρονται μεταμουσικής, όπως βλέπετε εδώ στην πλατεία Αριστοτέλους, έξω από το αστυνομικό του Λευκού Πύργου. Υποστηρίζουν πως η μουσική του δρόμου δεν είναι επαιτία. Είναι ένας τρόπος βιοποριστικός, γιατί η μουσική ανέκαθεν παίζανε στο δρόμο για να βιοποριστούν. Προσπαθούμε να υπερβούμε όλα αυτά τα εμπόδια, να τελειώσει αυτό το κυνηγητό σε αυτή την πόλη, στην πόλη μας, και να αναπνέουν ελεύθερα πια οι καλλιτέχνες του δρόμου. Τελικά πέρασε στη Βουλή η τροπολογία του Υπουργείου Δικαιοσύνης, με την οποία οι μουσικοί του δρόμου δεν θεωρούνται επέτες. Γίνεται δεκτή η τροπολογία που κατέθεσαν βουλευτές κύριοι Παρασκευόπουλου Τσίρκας και κυρία Χριστοδουλοπούλου για την κατάργηση της επαιτίας.